Ο Άγιος Φανούριος και το θαύμα με τους 3 κρητικούς ιερείς. Ένα από τα πιο συγκλονιστικά και καταγεγραμμένα ιστορικά θαύματα του Αγίου Φανουρίου συνέβη κατά την περίοδο της Συνεδοκρατίας στην Κρήτη. Οι Λατίνοι κυβερνήτες, θέλοντας να αποκόψουν τους κριτικούς από την Ορθοδοξία, είχαν απαγορεύσει αυστηρά τις χειροτονίες Ορθόδοξων ιερέων στο νησί. Για τον λόγο αυτό, 3 νεαροί διάκονοι αναγκάστηκαν να ταξιδέψουν κρυφά μέχρι τα Κύθυρα για να χειροτονηθούν από Ορθόδοξο αρχιερέα. Κατά την επιστροφή τους όμως στην Κρήτη, πιάστηκαν αιχμάλωτοι από Τούρκους πειρατές, οι οποίοι τους μετέφεραν στη Ρόδο και τους πούλησαν ως σκλάβους σε 3 διαφορετικούς αφέντες. Η ζωή τους μετατράπηκε σε αληθινό μαρτύριο. Εκείνο τον καιρό, στη Ρόδο, είχε μόλις ανακαλυφθεί η θαυματουργή εικόνα του Αγίου Φανουρίου. Οι 3 ιερείς, ακούγοντας για τα θαύματα του νεοφανέντος Αγίου, άρχισαν να προσεύχονται στον καθένα ξεχωριστά, ζητώντας του να τους ελευθερώσει. Μάλιστα, χωρίς να το γνωρίζουν, και οι 3 ζήτησαν από τους αφέντες τους την άδεια να πάνε να προσκυνήσουν την εικόνα του. Ο Άγιος Φανούριος εμφανίστηκε στον ύπνο των 3 μουσουλμάνων αφεντάδων και τους διέταξε να αφήσουν ελεύθερους τους σκλάβους τους, απειλώντας τους με συμφορές αν δεν το έκαναν. Εκείνοι, θεωρώντας το όνειρο μαγεία των ιερέων, αρνήθηκαν και τους βασάνισαν ακόμα περισσότερο. Τότε ο Άγιος έκανε το μεγάλο θαύμα. Οι 3 αφέντες ξύπνησαν τυφλοί και παράλυτοι στα κρεβάτια τους. Τρομαγμένοι και καταλαβαίνοντας τη δύναμη του Αγίου, κάλεσαν τους ιερείς και τους υποσχέθηκαν πως θα γίνουν καλά, θα τους χαρίσουν την ελευθερία τους. Οι ιερείς προσευχήθηκαν θερμά στον Αγίου Φανούριο και οι 3 άνδρες θεραπεύτηκαν αμέσως. Γεμάτοι ευγνωμοσύνη, οι αφέντες όχι μόνο απελευθέρωσαν τους ιερείς, αλλά τους πλήρωσαν και τα έξοδα για να επιστρέψουν στην Κρήτη. Οι 3 ιερείς πήραν μαζί τους ένα πιστό αντίγραφο της εικόνας του Αγίου και από τότε κάθε χρόνο τιμούσαν τη μνήμη του με δάκρυα στα μάτια, διαδίδοντας το θαύμα του σε ολόκληρο τον ελληνισμό.